Ένας τίτλος που επέλεξα εγώ είναι ο τίτλος του βιβλίου της Σιμών ντε Μπουβουάρ, όταν το 1946 έγραψε ένα μυθιστόρημα με τον τίτλο «Όλοι οι άνθρωποι είναι θνητοί». Εντάξει. Δεν είναι από τα πιο γνωστά της έργα, ούτε από αυτά με τις μεγαλύτερες πωλήσεις. Εδώ και χρόνια μάλιστα οι ελληνικές εκδόσεις του έχουν εξαντληθεί και δεν φαίνεται κάποια προοπτική επανέκδοσης. Το βιβλίο αυτό έπεσε στα χέρια μου στην εφηβεία μου και δεν το ξέχασα ποτέ. Όπως δεν ξεχνάς τα βιβλία που σου ανοίγουν τα μάτια και σου δίνουν απαντήσεις στα μεγάλα ερωτήματα, αυτά στα οποία συνήθως κανείς δεν μπορεί να σου δώσει απαντήσεις. Ο ήρωας του βιβλίου, ο πρίγκιπας Φόσκα, στην Καρμόνα, μια φανταστική Ιταλική πόλη του 13ου αιώνα, βρίσκει τυχαία και αποφασίζει να πάρει, απεριόριστα φιλόδοξος, το ελιξίριο της Αθανασίας. Το 1930, κάποιους αιώνες μετά, ο Φόσκα συναντά στο Παρίσι την όμορφη και ματαιόδοξη ηθοποιό Ρεζίν, η οποία τον ερωτεύεται. Όταν της αποκαλύπτει το μυστικό του, η Ρεζίν κολακεύεται στην ιδέα ότι αυτή κάποτε θα πεθάνει, αλλά η μορφή της και οι παραστάσεις της θα ζουν αενάως στο μυαλό του Φόσκα. Και έτσι, μέσω αυτού θα κερδίσει την Αθανασία. Ο Φόσκα της διηγείται την αθάνατη, εκτινόμενη ήδη σε 6 αιώνες ζωή του. Από την Καρμόνα, αφού επί 2 αιώνες λαμβάνει μέρος σε μάχες και ίντριγκες για κυριαρχία, στο τέλος, αφού σκοτώσει τον ίδιο του το γιο που τον επιβουλεύεται, δεν καταφέρει να γίνει κάτι υψηλό.